Ο πλανήτης Γη είναι το μέρος που αποκαλούμε σπίτι μας. Δύο πολύ καλοί φίλοι, ο Άγγελος και ο Γιάννης, αποφασίσαμε να κάνουμε μια τρελή περιπέτεια. Ανοίξαμε λοιπόν ένα χάρτη, βάλαμε πινέζες και είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε το γύρο του κόσμου. Γύρος του κόσμου για μας θα σήμαινε να διασχίσουμε και τις 24 ζώνες ώρας με διεύθυνση προς τα δυτικά. Για αυτό το ταξίδι είχαμε στη διάθεσή μας 30 μέρες, θα έπρεπε να περάσουμε από 10 χώρες, 3 ήταν transit και το συνολικό μπάτζετ των αεροπορικών εισιτηρίων δεν θα έπρεπε να υπερβεί τα 2.000 ευρώ. Θα τα καταφέρουμε? Ο γύρος του κόσμου αρχίζει τώρα! Got this burden in my hand, monsters underneath my bed, new beginnings quickly end, been relying on my friends to remind me where I've been and how far I've traveled since I made it through these fences. I know I love with my whole heart, and I know that's leaving out the bad parts. I know I love with my whole heart, and I know that's leaving out the bad parts. Got this rapture in my sky, coming in from every side, blinking from the shores at night, flashing signals in my eyes, reaching out but I still might lose my mind before I try to fly to you again this time. I know I've loved with my whole heart, and I know that's leaving out the bad part. Yeah, I know I love with my whole heart, and I know that's leaving out the bad part. Γιάννη, πού πας? Δεν ξέρω. Τώρα ξεκινάμε με Φραγκφούρτη, που θα καταλήξουμε δεν ξέρω. Έτσι λοιπόν και ξεκινήσαμε από το αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης με προορισμό τη Φραγκφούρτη.
Επιβιβαστήκαμε σε αεροσκάφος της Aegean Airlines και απολαύσαμε την πτήση μας. Η πτήση είχε διάρκεια 2,5 ώρες και στοίχησε 17 ευρώ και 7.500 μίλια. Η ταξιδιωτική συμβουλή που θα ήθελα να δώσω είναι τα μίλια και τα μάτια σας. Είναι πραγματικά πιο πολύτιμα από τα ίδια τα λεφτά. Κάπου εδώ είναι η πρώτη χώρα που σκεφτόμαστε, είναι η Γερμανία. Και κάπως έτσι ξεκινάει ο γύρος του κόσμου από τη Γερμανία. Φτάσαμε λοιπόν στη Φραγκφούρτη, παραλάβαμε τις αποσκευές μας και πήγαμε στο ξενοδοχείο για να ξεκουραστούμε. Αυτό εδώ είναι το currywurst, τι έμεινε. Γιάννη, σου άρεσε το φαγητό σου? Καθόλου. Γι' αυτό και το φάγα, δεν μπορούσα να το βλέπω. Γιάννη, τι ντύθηκες? Ντύθηκα γιατί πάμε Καναδά. Οκ, είμαστε στη Φραγκφούρτη, ουσιαστικά το ταξίδι ξεκινάει τώρα. Και Πάμε Τορόντο και μετά από το Τορόντο πάμε... Χιλή, Σαντιάγο. Αυτό ήταν, τα λέμε στο αεροπλάνο. Το πρώτο σκέλος του ταξιδιού είχε διάρκεια 9 ώρες και πετάξαμε με Lufthansa. Είμαστε κομμάτια και έχουμε ακόμα μία πτήση. Εσύ είσαι κομμάτια, εγώ αντέχω ακόμα 3 μέρες αεροπλάνο. Τι κάνεις? Αντέχω 3 μέρες αεροπλάνο. Εσύ δεν μου πες τώρα θα κάτσω να κοιμηθώ σε όλη την πτήση με κομμάτια. Εγώ το λέω, θα κοιμηθώ σε όλη την πτήση. Εγώ θα κάνω rave party, θα σε κλωτσάω την καρέκλα συνέχεια. Το δεύτερο σκέλος αυτής της πτήσης είχε διάρκεια 12 ώρες. Πετάξαμε με Air Canada και το συνολικό κόστος αυτής της διαδρομής από Φραγκφούρτη μέχρι Σαντιάγο ήταν 800 ευρώ και ήταν η ακριβότερη πτήση σε όλο μας το ταξίδι. Μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο, αυτό είναι το δωμάτιο. Ωραία. Έχουμε και καφετέρια. Αυτό που θες μετά από 25 ώρες στο αεροπλάνο είναι να κάνεις απλά αυτό. Και ο Γιάννης να σου χαλάσει το πλάνο. Το Σαντιάγο είναι η πρωτεύουσα και η μεγαλύτερη πόλη της Χιλής. Ο πληθυσμός της πόλης είναι 5 εκατομμύρια κάτοικοι. Βρίσκεται στην κεντρική κοιλάδα της χώρας σε υψόμετρο 520 μέτρων. Περίπου 3 δεκαετίες συνεχούς οικονομικής ανάπτυξης έχουν μετατρέψει το Σαντιάγο σε ένα από τα πλέον σύγχρονα και μοντέρνα αστικά κέντρα της Λατινικής Αμερικής, με εκτενή προαστιακή ανάπτυξη, δεκάδες εμπορικά κέντρα και την εντυπωσιακή αύξηση κτηρίων υψηλής αρχιτεκτονικής. Bienvenido a Valparaíso. Bienvenido a Valparaíso. Muy bien. Βαλπαραΐσο, το ιστορικό λιμάνι της Χιλής στον Ειρηνικό ωκεανό με τα χρωματιστά σπίτια του σκαρφαλωμένα στους απότομους λόφους και τα εμβληματικά τελεφερίκ του. Το Βαλπαραΐσο, ή όπως αλλιώς την ονόμασε ο Πάμπλο Νερούντα αγαπημένη του ωκεανού, αποπνέει ακόμη και σήμερα κάτι από τη χαμένη του δόξα ως καρδιά του θαλάσσιου εμπορίου και της μποέμικης ζωής της Λατινικής Αμερικής του 19ου αιώνα. Ταυτόχρονα όμως έχει ξεκινήσει και το μεγάλο άλμα προς το μέλλον, ειδικά από το 2013 και μετά, οπότε και η πόλη ανακηρύχθηκε από την UNESCO ως Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς. Η Βίνια Ντελ Μάρ βρίσκεται δίπλα στο Βαλπαραΐσο και είναι ένα από τα δημοφιλέστερα τουριστικά θέρετρα της Λατινικής Αμερικής. Είναι γνωστή
για τα ψηλά της κτίρια στην παραλία, για τα ξενοδοχεία της και τις ψυχαγωγικές της υποδομές. Προσελκύει πολύ σημαντικό αριθμό ντόπιων και ξένων επισκεπτών καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Φυσικά και δεν παραλείψαμε να επισκεπτούμε ένα εινοποιείο και να δοκιμάσουμε μερικά από τα εξαιρετικά κρασιά που παράγει η Χιλή. Πού πάμε, Γιάννη? Πάμε στις Σάρδεις, ανεβαίνουμε για να κάνουμε σκι. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Καλοκαιρινές διακοπές για πάντα. Πού είμαστε, Άγγελε? Είμαστε στη Βάγια Νεβάδα, το μεγαλύτερο χιονοδρομικό κέντρο της Νοτιού Αμερικής. Σε 3.200 μέτρα υψόμετρο. Πάμε να κάνουμε σκι. Hola desde la Valle Nevado. Πού πάμε? Buenos Aires. Η πτήση από Σαντιάγο για Buenos Aires ήταν με KLM, είχε διάρκεια 2 ώρες και στοίχησε μόλις 100 ευρώ. Γιάννη, μας έφεραν φρούτα. Θες να φας? Όχι. Θα τα φάω. Το Buenos Aires είναι η πρωτεύουσα της Αργεντινής και η μεγαλύτερη πόλη και λιμάνι στη χώρα. Η πόλη είναι έντονα επηρεασμένη από τον ευρωπαϊκό πολιτισμό, γι' αυτό άλλωστε αναφέρεται μερικές φορές ως Παρίσι του Νότου ή Παρίσι της Νότιας Αμερικής. Είναι μία από τις πιο περίπλοκες πόλεις στη Λατινική Αμερική, γνωστή για την αρχιτεκτονική, την νυχτερινή ζωή και τα πολιτιστικά δρόμενα. Είναι επίσης από τις πιο πλούσιες πόλεις της Λατινικής Αμερικής, με μεγάλη μεσαία τάξη και μεγάλο αριθμό κατοίκων με ανώτερη εκπαίδευση. Και φυσικά απίστευτο κρέας. Το πρωί της 7ης ημέρας ξυπνήσαμε, ήπιαμε καφέ και φάγαμε αλφαχόρες ή αλλιώς αργεντίνικο γλυκό σάντουιτς, που είναι ένα υπέροχο γλύκισμα που αποτελείται από 2 μπισκότα που ενώνονται μεταξύ τους με dulce de leche. Στη συνέχεια κάναμε μια βόλτα στο Πουέρτο Μαδέιρο, μια πολύ όμορφη περιοχή του Buenos Aires με εστιατόρια, μπαρ και καφέ. Εκεί μπορείς να κάνεις μια βόλτα με θέα το ποτάμι και φόντο τη γέφυρα των γυναικών, σχεδιασμένη από το Σαντιάγο Καλατράβα. Μια επίσκεψη στο ιστορικό καφέ Τορτόνι ήταν επιβεβλημένη για καφέ και αυθεντικό αργεντίνικο ταγκό.
Την 8η μέρα του ταξιδιού μας ήρθε και μας βρήκε από την Κρήτη η Μαρία. Και με το που ήρθε λοιπόν η Μαρία, την πήγαμε στο νεκροταφείο. Στο νεκροταφείο της Ρεκολέτα, όπου είναι διάσημο γιατί εδώ έχει ταφεί η Εύα Περών. Αλλά πέρα αυτού, ο γενικότερος χώρος θεωρείται ένα υπαίθριο μουσείο με υπέροχα γλυπτά και μοναδικούς τάφους. Η χώρα προτίθεται για πρώτη φορά να νομιμοποιήσει τις εκτρώσεις. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα πλήθος κόσμου να κατεβεί στους δρόμους και να διαμαρτυρηθεί. Στη συνέχεια επισκεφτήκαμε τη Λαμπόκα, η οποία είναι μια πολύχρωμη περιοχή με ιδιαίτερα κτίσματα, με πλακόστρωτους δρόμους και ένα πολύ ωραίο λιμάνι. Φυσικά εδώ έχει την έδρα της η Λαμπόκα Juniors. Το βράδυ πήγαμε στο Μέγαρο Μουσικής για μια βραδιά γεμάτη ήχους ταγκό. Πού πάμε? Iguazu. Για την πτήση μας στους καταράκτες του Ιγκουασού επιλέξαμε την Αερολίνεας Αρχεντίνας για μια πτήση περίπου 2 ωρών και κόστους 50 ευρώ. Φτάσαμε στους καταράκτες Ιγκουασού, στη μεριά της Βραζιλίας. Brazilian side, yeah. At Iguazu, having a great time. He's nuts. Βρεχόμαστε. Τα φιλιά μας στην Ελλάδα από τους καταράκτες του Ιγκουασού. Τη 10η μέρα του ταξιδιού μας πήγαμε να ξαναδούμε το Εθνικό Πάρκο Ιγκουασού από τη μεριά της Αργεντινής αυτή τη φορά. Το πάρκο είναι γνωστό για τους 275 καταράκτες του, μέρος των οποίων μοιράζεται και η Αργεντινή και η Βραζιλία, την άγρια πανίδα του και ειδικότερα τα πτηνά του, όπου περιλαμβάνονται πολλά σπάνια και υποεξαφάνιση είδη. Το πάρκο αποτελεί ένα μοναδικό μέρος στον κόσμο που 5 είδη δασών και οικολογικών συστημάτων συναντώνται σε μια τοποθεσία. Τα πουλιά! Θα τρελαθώ! Δεν υπάρχει! Ο Ταρζάν! Το 1986 η UNESCO χαρακτήρισε το πάρκο ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Και φυσικά ο καλύτερος τρόπος για να απολαύσεις αυτό το πάρκο είναι να μπεις μέσα στους καταράκτες.
your sword cause the time is near. Gotta do it big like Bonnevere. I'm a rock star. Πού πάμε? Ρίο ντε Τζανέιρο. Όχι. Όχι. Σάο Πάολο. Σάο Πάολο. Ναι. Οκ, θα έχω χάσει. Δεν θυμάμαι πάντα. Αλλάζουμε συνέχεια, τι να κάνω. Για την πτήση μας στο Σάο Πάολο από το Ιγκουασού επιλέξαμε την TAM. Η πτήση είχε διάρκεια 2 ώρες και κόστος 80 ευρώ. Φτάσαμε στο Παρατί, το οποίο είναι παράλια της Βραζιλίας. Είναι μεταξύ Ρίο και Σάο Πάολο. Και δεν ξέρω τι έχει το πρόγραμμα στο μενού. Ήταν λίγο κουραστικό το ταξίδι. Ναι, και ο φιλότος. Cheers! Η 12η, η 13η και η 14η μέρα του ταξιδιού μας ήταν μέρες απόλαυσης και χαλάρωσης. Ας αφήσουμε λοιπόν τις εικόνες να μιλήσουν από μόνες τους. Παρατί. Ναι, τι να δω. Το Παρατί. Παρατί, ναι. Σε ένα εξωτικό νησάκι. Μικρό. Και ήρθε η ώρα να σε πνίξω. Όχι! Την κάμερα! Ναι! Δεν μπορεί, βλέπεις. Προσπαθεί όμως. Μαρία, αγάπη μου, πού είμαστε, τι κάνεις? Κολυμπάω μέσα στην ζούγκλα που πέφτει, μάλλον στη ζούγκλα που πέφτει μέσα στη θάλασσα. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of guessing time. Harder. Demons dwell, my own little nightmare, I call it hell, oh well. It's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost myself. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time starts down, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. Δεν μπορώ. Φτάσαμε επιτέλους στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Πρώτη μας στάση το άγαλμα του Χριστού Λυτρωτή, που είναι ένα ψηλό άγαλμα το οποίο εικονίζει τον Ιησού Χριστό με απλωμένα τα χέρια και βρίσκεται στην κορυφή του λόφου Κορκοβάντο σε ύψος 710 μέτρων. Το άγαλμα έχει ύψος 32 μέτρα, ζυγίζει 1000 τόνους και μάλιστα είναι έτσι τοποθετημένο με τρόπο ώστε να ατενίζει την πόλη του Ρίο ντε Τζανέιρο.
Θα ανεβούμε με αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, το lift, στο Sugar Loft, να δούμε τη θέα από ψηλά από το Ρίο. Ήρθε και ο ξεραγός μας. Thank you. Keep your tickets to go up and come back. Έτσι λοιπόν πήραμε το lift και ανεβήκαμε στο Pao de Azúcar που έχει ύψος 396 μέτρα για να απολαύσουμε την υπέροχη θέα του Ρίο ντε Τζανέιρο. Το βράδυ συνεχίστηκε με περιπλάνηση στα γραφικά σοκάκια του Ρίο ντε Τζανέιρο. Η 16η μέρα ήταν η μέρα ποδοσφαίρου. Πήγαμε στο Μαρακανά λοιπόν να δούμε το τοπικό ντέρμπι, Cruzeiro vs Flamengo. Τη 17η μέρα απολαύσαμε την παραλία της Κόπακαμπάνα και τα κύματα του Ατλαντικού ωκεανού. Μια καθημερινή ημέρα στο χωριό. Και κάπου εδώ αποχαιρετάμε τη Μαρία, η οποία πρέπει να επιστρέψει στην Κρήτη και στις υποχρεώσεις της. Τα ξημερώματα της 18ης μέρας μας περίμενε μια έκπληξη. Πήγαμε λοιπόν να πετάξουμε για Μπογκοτά από το αεροδρόμιο του Ρίο ντε Τζανέιρο, αλλά δεν μας άφησαν γιατί δεν είχαμε εμβολιαστεί για τον κίτρινο πυρετό. Οπότε όπως ήρθαμε, πήραμε τα μπογαλάκια μας και πάλι πίσω. 2 μέρες παραπάνω στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Μετά από αυτό που έγινε, η Κολομβία βγαίνει εκτός και ξαναγυρνάμε στο ίδιο ξενοδοχείο, στο ίδιο δωμάτιο. Όπως λέει ο ταξιτζής μας, Hotel Piestana Hotel. Για να δούμε. Ακόμα δεν το καθάρισαν, ακόμα είναι στην κατάσταση που ήταν. Αλλά η θέα είναι στη θέση της, είναι στη θέση της. Κόπακαμπάνα! Μας έλειψες! Κάθε εμπόδιο σε καλό λοιπόν που λένε οι Έλληνες. Έτσι λοιπόν και εμείς πήγαμε να κάνουμε hang gliding, κάτι το οποίο δεν μπορέσαμε τις προηγούμενες μέρες λόγω καιρού. We are gonna fly, we are gonna fly, we are gonna fly. Hang gliding! Hang gliding!
Okay, no problem. Γιάννη! Σ' άρεσε! Πολύ μ' άρεσε. Μόνο. Ωραίο ήταν. Ο καλύτερος. Ο καλύτερος. Perfetto. Perfetto. Σε καλά, είσαι. Έτσι. Μετά από περιπέτεια που μείναμε 2 μέρες παραπάνω στο Ρίο, τώρα θα πάμε κατευθείαν στο Λος Άντζελες. Είναι μια διάμεση στάση από κοντά, αν μας επιτρέψουν. Τόσα πολλά που έχει εδώ πέρα θα φας και θα σκάσεις. Τι θα κάνω? Τόσα πολλά φαγητά που έφερα εδώ πέρα θα φας και θα σκάσεις. Ήρθε η ώρα να φάμε. Γιατί πεινάμε. Η πτήση μέχρι την Μπογκοτά είχε διάρκεια 7 ώρες, πετάξαμε business class με Αβιάνκα και πληρώσαμε 39 ευρώ και 21.000 μιλιά. Είχαμε μόλις λίγα λεπτά μέχρι την επόμενη πτήση για Λος Άντζελες, οπότε έπρεπε να τρέξουμε. Και αυτή η πτήση είχε διάρκεια 7 ώρες, πετάξαμε πάλι με Αβιάνκα και πληρώσαμε 400 ευρώ. Η 21η μέρα είχε αδρεναλίνη. Επισκεφτήκαμε το Six Flags, ένα πάρκο με μια απίστευτη συλλογή από extreme roller coasters. Hollywood και η λεωφόρος της δόξας. Αυτή η λεωφόρος αποτελείται από περισσότερα από 2.600 μοσαϊκά και ορύχαλκα αστέρια που είναι ενσωματωμένα στα πεζοδρόμια κατά μήκος 15 οικοδομικών τετραγώνων. Τα αστέρια είναι μόνιμα δημόσια μνημεία προς τιμήν επιτευγμάτων στη βιομηχανία του θεάματος, φέρνοντας ονόματα ηθοποιών, μουσικών, σκηνοθετών, παραγωγών, αλλά και φανταστικών χαρακτήρων μεταξύ άλλων. Το Beverly Hills είναι η πόλη της κομιτείας του Los Angeles στην Καλιφόρνια που περιτριγυρίζεται από το Los Angeles και το δυτικό Hollywood. Το 2013 ο πληθυσμός της πόλης ανερχόταν στους 35.000 κατοίκους. Αρκετές φορές αναφέρεται ως 90-210 λόγω του ταχυδρομικού της κώδικα.
Στην πόλη κατοικούν αρκετοί διάσημοι και ηθοποιοί. Το Venice Beach είναι μια παραθαλάσσια συνοικία του Λος Άντζελες που είναι γνωστή για την παραλία του και για το πεζόδρομο μήκους 2,5 μιλίων κατά μήκος της παραλίας. One hand. Y'all better make some noise. Come on, y'all. Δίπλα στο Venice Beach βρίσκεται η Σάντα Μόνικα. Η Σάντα Μόνικα είναι μία από τις πλουσιότερες περιοχές του Λος Άντζελες και είναι κατοικία για στελέχη και διασημότητες του Hollywood. Καλημέρα. Καλημέρα. Ένα δάκρυ κύλησε. Φεύγουμε από την Και πάμε. Ιαπωνία. Japan! Ιαπωνία! Επιλέξαμε τη Singapore Airlines για την πτήση μας στο Τόκιο. Η πτήση είχε διάρκεια 11,5 ώρες και το κόστος της ήταν 400 ευρώ. Και αντί να κοιμηθούμε σε ένα κανονικό ξενοδοχείο σαν άνθρωποι, επιλέξαμε να κοιμηθούμε σε ένα ξενοδοχείο με κάψουλες. Διδυμάκι. Δίνεις 30 ευρώ το βράδυ και ο χώρος σου είναι αυτός. Και κάπου εδώ ήρθε στην παρέα μας και η Νίκη. Την 26η μέρα επισκεφτήκαμε το όρος Φούτζι ή αλλιώς Φουτζιγιάμα, που είναι το ψηλότερο βουνό της Ιαπωνίας με υψόμετρο 3.776 μέτρα. Το Φουτζιγιάμα βρίσκεται 100 χιλιόμετρα μακριά από το Τόκιο και είναι ουσιαστικά ένα ενεργό ηφαίστειο. Ο εξαιρετικά συμμετρικός κόνος του Φούτζι είναι γνωστό σύμβολο της Ιαπωνίας και διαδεδομένο σε φωτογραφίες και ως θέμα ζωγραφικών πινάκων. Έτσι λοιπόν το επισκέπτονται πολλοί τουρίστες και ορειβάτες. Από το 2013 ανήκει επίσημα στα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Φούτζι!
Επιστρέφουμε στο Τόκιο με το τρένο Shinkansen, που είναι ένα από τα πιο γρήγορα τρένα του κόσμου, που σε δοκιμές μάλιστα έχει πιάσει και τα 580 χιλιόμετρα την ώρα. It's a video. A video? Yeah. Hello, Angelo. Angelo Smauza, how are you? You should come. Στη παρέα μας σήμερα προσθέθηκε η Λί, η οποία μας έκανε ξενάγηση στο Τόκιο. Εδώ βρισκόμαστε στο ναό Ασακούσα, όπου θέλαμε να μετρήσουμε τη τύχη μας. Oh, 11. Yeah, that's right. Oh, goodness! Best fortune! Ο Γιάννης προσπαθεί να βρει, αλλά δεν μπορεί. Okay. Regular. Fortune. Congratulations. Oh yeah, yeah. Κάπου εδώ πήραμε το υπέργειο τρένο για να δούμε από κοντά τη Rainbow Bridge και το λιμάνι του Τόκιο. Α, και το άγαλμα της Ελευθερίας. Η μέρα κλείνει με παραδοσιακό ιαπωνέζικο φαγητό. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να πιάσουμε κανένα Pokemon. Η 28η μέρα ήταν η τελευταία μας στην Ιαπωνία που την αφιερώσαμε σε μία βόλτα στο κέντρο της πόλης. Η επόμενη πτήση ήταν από το Τόκιο μέχρι την Κωνσταντινούπολη με ενδιάμεσο σταθμό τη Σεούλ. Αυτή η πτήση είχε διάρκεια 2 ώρες. Και για το δεύτερο κομμάτι, από τη Σεούλ μέχρι την Κωνσταντινούπολη, πετάξαμε business class με την Asiana Airlines, κάτι που ήταν απαραίτητο γιατί η πτήση ήταν πάρα πολύ μεγάλη, ήταν 12 ώρες, οπότε οι θέσεις γινόντουσαν κρεβάτια και μπορέσαμε να ξεκουραστούμε. Το συνολικό κόστος της πτήσης από το Τόκιο μέχρι την Κωνσταντινούπολη ήταν 108 ευρώ και 55.000 μίλια. Και μετά από ένα μεγάλο ταξίδι φτάσαμε επιτέλους στη γειτονιά μας, στη πανέμορφη και αυτοκρατορική Κωνσταντινούπολη. Δεν παραλείψαμε φυσικά να επισκεφτούμε την Αγία Σοφιά. Πετάξαμε αργά το απόγευμα με προορισμό τη Θεσσαλονίκη. Η πτήση είχε διάρκεια 1 ώρας, πετάξαμε με Turkish Airlines και το κόστος της πτήσης ήταν 100 ευρώ. Και ναι λοιπόν, τα καταφέραμε. Ξαναβλέπουμε τη Θεσσαλονίκη από ψηλά. Ο γύρος του κόσμου ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Για μας ήταν ένα μοναδικό ταξίδι που δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Υπέροχες στιγμές που θα μας συνοδεύουν μια ολόκληρη ζωή. Ελπίζουμε κι εσείς να το απολαύσατε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε.